Καλό τους πήγε το γράφος, εντάξει. Θες λίγο εξάσκηση. Μπροστά εκεί. Για άνοιξε να δω τις αμυγδαλές σου, για άνοιξε. Άνοιξε να δω. Να δω τα χαλασμένα δόντια, άνοιξε. Είναι πολλά, άστο. Ποιος θα πάει για πύλες? Θα περάσει τόσο. Έλα, αύριο. Εγώ δείχνω. Θέλω βοηθό. Πάπα ρε. Αλλά εγώ είμαι κουτσί, ήταν τέλειο. Τράβω με το κουτσόκο. Ο Βαγγέλης Πατεράκης, πατέρας Αποστόλου, μαζί από το 1821. Έλα μωρέ. Σε ακολουθώ και πάνω στο λαό σαν φανελάκι καλοκαιρινό. Σ' ακολουθώ, σ' αγγίζω και πονάω. Εμένα κανένας δεν μου φέρνει μπύρες. Μόνο γάλα εσύ. Είσαι μικρό ακόμα.